Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω κάτι πάρα πολύ καλό. Αν είσαι καινούργιος στο κανάλι μου, μην ξεχνάς να πατήσεις το κόκκινο κουμπί της εγγραφής και κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούργιο βίντεο. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε. Πρόκειται για το wireless controller gamepad. Πρόκειται για ένα στικάκι το οποίο το συνδέουμε στην τηλεόραση και έχουμε ως και 10.000 παιχνίδια εντελώς δωρεάν, χωρίς να έχουμε κάποιο ίντερνετ, χωρίς να πληρώνουμε κάποια συνδρομή. Πάμε να δούμε λίγο το κουτί και πάμε λίγο πρώτα να κάνουμε ένα μικρό unboxing, να δούμε τι περιέχει μέσα και μετά να δούμε πώς συνδέεται στην τηλεόραση. Ανοίγοντας το κουτί, το πρώτο πράγμα που συναντάμε είναι το στικάκι. Για να δούμε και πώς είναι. Είναι το Game Stick όπως γράφει. Έχει εδώ πέρα μια θύρα USB και εδώ πέρα έχουμε μια κάρτα μνήμης. Η συγκεκριμένη είναι στα 32 GB. Μπορούμε να βάλουμε και μεγαλύτερη χωρητικότητα. Μπροστά είναι η υποδοχή HDMI η οποία κουμπώνει στην τηλεόραση. Είναι πάρα πολύ μικρό, είναι 4K, είναι 4K. Επίσης, στη συσκευασία θα βρούμε και δύο ασύρματα τηλεχειριστήρια τύπου PlayStation. Επαναλαμβάνω, είναι ασύρματα τα τηλεχειριστήρια, είναι καλής ποιότητας. Εδώ είναι και το δεύτερο, το τηλεχειριστήριο. Επίσης, θα βρούμε και ένα καλώδιο HDMI το οποίο συνδέεται με το στικάκι μας και στην υποδοχή στη τηλεόραση. Είναι και αυτό HDMI. Και επίσης θα βρούμε το καλώδιο τροφοδοσίας για το ρεύμα το οποίο κουμπώνει πάνω στο στικάκι μας. Και για να δούμε αν έχει κάτι άλλο η συσκευασία. Δεν έχει κάτι άλλο, δεν περιέχει κάτι άλλο. Ας τα αφήσουμε στην άκρη, να τα βάλουμε τα πράγματα στη σειρά να τα δούμε ολοκληρωμένα. Είπαμε δύο τηλεχειριστήρια, το στικάκι και τα καλώδια μας. Πάμε λοιπόν να το συνδέσουμε στην τηλεόραση και να δούμε τι κάνει. Εδώ είναι το στικάκι, τοποθετούμε το USB, είναι για να συνδέεται το τηλεχειριστήριο ασύρματα με το στικάκι μας. Εδώ πέρα είναι το ρεύμα. Το οποίο το συνδέουμε ή σε κάποιο φορτιστή ή στην τηλεόραση. Και εδώ είναι το HDMI, η προέκταση για να το συνδέσουμε στην τηλεόραση. Τοποθετούμε το καλώδιο στην υποδοχή HDMI στην τηλεόρασή μας και αν υπάρχει τηλεόραση που έχει καλώδιο USB για το ρεύμα και την τροφοδοσία μας, το συνδέουμε. Αλλιώς το συνδέουμε με έναν απλό φορτιστή που έχουμε στο κινητό μας. Στο τηλεχειριστήριο πατάμε το ON για να συνδεθεί ανάποδα στο κόκκινο κουμπί και βάζουμε στην τηλεόραση, επιλέγουμε το HDMI και εδώ είναι το φλασάκι που έχει μπει το στικάκι με όλα τα παιχνίδια. Όπως είπαμε, έχουμε σχεδόν 10.000 παιχνίδια και παραπάνω. Είναι πάρα πολλά τα παιχνίδια. Είναι όλα τα κλασικά παιχνίδια που παίζαμε μικροί, όπως το Street Fighter, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, Metal Slug, έχει τα πάντα. Ό,τι μπορεί ο καθένας να φανταστεί. Έχει παιχνίδια από το PlayStation 1, από το Atari, από το Game Boy, Game Boy Color. Εκατομμύρια παιχνίδια μπορούμε να παίξουμε. Όλα πάρα πολύ ωραία. Στο History εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τι έχουν επιλέξει. Μπορούμε επίσης να αναζητήσουμε και παιχνίδια στο Search, να γράψουμε δηλαδή ένα όνομα και να το βρούμε το παιχνίδι. Πάμε λίγο να κάνουμε έτσι μια περιήγηση, να δούμε τα παιχνίδια.
through the highways till my shadow turns to sun rays and on and on. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays and
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα τεράστιο like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.